Να βάλω το νερό για τα γλύτα. Εδώ. Εκεί εδώ. Λοιπόν. Είμαστε για το, πώς το λένε, το blogspot. Σήμερα, φέτος θα τα ανεβάσουμε κατευθείαν στο YouTube, όχι στο blogspot. Κατευθείαν. Ναι, βέβαια. Τέτοιες τιμές μιλάμε. Τι έχουμε να πάθουμε. Τι έχουμε να πάθουμε. Αν πώς. Ορίστε κορίτσια. Το δρόμο. Άντε, φέρνε. Μετά τον Ταυρονίτη. Τον Ταυρονίτη. Έξοδος Κολυμπάρι γράφει. Ωραία.